Καλώς το μου. Γαργαλιέσαι. Έλα εδώ, Τζιμπρίλ. Έλα εδώ. Πώς θα το κάνει τώρα? Τζιμπρίλ το λέμε. Ο θείος μου λέει, ναι, θα στραβουλήξουμε τη γλώσσα μας, λέει. Πού πας εκεί μέσα, κοίτα. Τζιμπρίλ, ναι. Χώρισε και ο Σισέ. Έλα εδώ μπέσει μέσα, έλα εδώ. Έχει πρόβλημα σε σένα να χωρίς. Έλα εδώ, κοίτα εδώ. Έλα εδώ, φύγε από εκεί τώρα. Μην πας εκεί μέσα, θα πέσεις. Εδώ, κάτσε.